Θα περάσουμε σε κάτι πιο εγχώριο, στη κόμικ που διδάσκεται εδώ και δεκαετίες σε μια από τις μεγαλύτερες σχολές στην Ελλάδα, στη σχολή Ορνεράκη. Το Κέντρο Εφαρμοσμένων Τεχνών Ορνεράκης τοποθετεί τον σχεδιασμό σκίτσου ως βάση όλων των προγραμμάτων. Όλοι οι σπουδαστές εκπαιδεύονται στο σκίτσο καθ' όλη τη διάρκεια των σπουδών τους, ενώ παράλληλα αναπτύσσουν το θεωρητικό τους υπόβαθρο, τις απαραίτητες τεχνικές και όλες τις γνώσεις που απαιτούνται, έτσι ώστε ολοκληρώνοντας το πρόγραμμα σπουδών να μπορούν να έχουν μια επιτυχημένη σταδιοδρομία. Τα προγράμματα είναι σχεδιασμένα έτσι ώστε ο σπουδαστής να έχει τη δυνατότητα να επιλέξει την ειδίκευση που επιθυμεί μέσα από τις ειδικότητες που προσφέρονται. Στόχος λοιπόν είναι, πέρα από την υψηλού επίπεδου ακαδημαϊκή παιδεία, οι σπουδαστές και οι σπουδάστριες να αποκτούν πείρα μέσα από τα εργαστήρια, έτσι ώστε το κάθε μορφής έργο να συμφωνεί με αυτό που στοχεύει ο σπουδαστής και να είναι τεχνικά και αισθητικά άρτιο. Ένας επιπλέον στόχος είναι να αναπτύσσεται το προσωπικό ύφος και στυλ. Και πραγματικά η σχολή Ορνεράκη, με πολύ σημαντικό εκπρόσωπο το Σπύρο τον Ορνεράκη, είναι μια από τις σημαντικότερες σχολές σε αυτή την Ελλάδα, στη χώρα μας. Και με αφορμή αυτή την αναφορά στη σχολή Ορνεράκη, στη μεγαλύτερη σχολή σκίτσου στην Ελλάδα, θα πούμε για άλλη μια φορά εδώ από την εκπομπή μας το κόμικ, το WOW, που κυκλοφορεί, είναι τρίτη εβδομάδα κυκλοφορίας στα βιβλιοπωλεία από τις εκδόσεις Πατάκη, των δημιουργών Αριάδνη, Άρη και Τζίμκου, με μια εικαστικότητα που έχει τις αναφορές της και στη σχολή Ορνεράκη και στην Αριάδνη, που έχει κάνει σπουδές στην Ελλάδα και στο Παρίσι, και στον Άρη με τις σπουδές του στο πολιτικό τμήμα της νομικής και τις εμπειρίες που έχει αποκομίσει από την διαμονή του στην Αμερική, και με τον Τζίμκο που σπούδασε σκίτσο στη σχολή Ορνεράκη. Και σε λίγο θα έχουμε τηλεφωνική σύνδεση με την Ελένη την Ορνεράκη να μας πει λίγα πράγματα για τη σχολή και να μας ευχηθεί, να μας δώσει τις ευχές της για το καλοκαίρι. Θα περάσουμε στην τηλεφωνική μας σύνδεση με την Ελένη Ορνεράκη, αφού πριν είχαμε κάνει την εισαγωγή αυτή για τη σχολή, εδώ στους 106 και 7 στην Ερτόπεν. Αγαπητή Ελένη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είναι με μεγάλη μας τιμή και χαρά που σε έχουμε και έστω και τηλεφωνικά στην εκπομπή μας. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Είναι η σημερινή εκπομπή μια εκπομπή όπου καλούμε καλλιτέχνες, δημιουργούς, ανθρώπους των τεχνών και των γραμμάτων να ευχηθούν, να δώσουν τις ευχές τους για το καλοκαίρι στους ακροατές μας, και ταυτόχρονα όποιος έχει να μας πει και κάποια λόγια για τα σχέδιά του είναι ευπρόσδεκτα. Βεβαίως. Να ευχηθώ λοιπόν και εγώ ένα πολύ καλοκαίρι σε όλους και να ευχηθώ σε όλους να βρούνε τον τρόπο να αντιστέκονται σε αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν στη σύγχρονη κοινωνία. Εμείς κάνουμε την προσπάθειά μας μέσω από αυτό που ξέρουμε να κάνουμε καλύτερα, και αυτό είναι η τέχνη, με νέους ανθρώπους που βρισκόμαστε συχνά και διοργανώνουμε πράγματα, και με την αφορμή αυτή να αναφέρω το φεστιβάλ που διοργανώνουμε το Σεπτέμβρη, 23 με 25 Σεπτεμβρίου. Ωραία. Κέντρο Εφαρμοσμένων Τεχνών Ορνεράκης. Είναι μια γιορτή των τεχνών, είναι το πρώτο φεστιβάλ εφαρμοσμένων τεχνών που γίνεται στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Έχουμε καλεσμένους από όλο το χώρο των εφαρμοσμένων τεχνών, comic artist, graffiti, τατουάζ, εικονογράφους, γενικά όλους τους καλλιτέχνες που με το δικό τους ξεχωριστό τρόπο συμμετέχουν στον χώρο της εικόνας, έτσι ώστε να μπορεί το κοινό να ενημερωθεί για τι σημαίνει τελικά, τι είναι, ποιος είναι αυτός ο χώρος των εφαρμοσμένων τεχνών και πώς μπορεί κάποιος να ζήσει κάνοντας το ταλέντο του και την αγάπη του επάγγελμα. Θα είναι μια γιορτή λοιπόν των τεχνών, μια γιορτή της εικόνας, είσαστε όλοι καλεσμένοι, η είσοδος είναι ελεύθερη και θα μπορούν όλοι να συνομιλήσουν με τους καλλιτέχνες, να τους λύσουν τις απορίες, να δουλέψουν μαζί τους και να τους δώσουν συμβουλές για το πώς μπορούν να κινηθούν στον χώρο για να κάνουν αυτό που τους εκφράζει. Αυτά έχω να πω. 23 λοιπόν με 25 Σεπτεμβρίου. 23 με 25 Σεπτεμβρίου, θύρας 19, στην Κυψέλη. Στην Κυψέλη, σχολείο Ορνεράκη και... Στη σχολείο Ορνεράκη. Θέλεις κλείνοντας να μας πεις και λίγα λόγια για τη σχολή? Βεβαίως.
Η σχολή λειτουργεί τώρα 23 χρόνια. Ο κεντρικός κορμός των σπουδών είναι το σκίτσο και το σχέδιο. Και από εκεί και πέρα διδάσκονται, εκτός από όλες τις τεχνικές σκίτσου και τις εφαρμογές, δηλαδή τα κόμιξ, την εικονογράφηση, το concept art, το character design, οτιδήποτε τέλος πάντων έχει να κάνει με το σκίτσο και το σχέδιο και τις εφαρμογές του. Αυτά διδάσκουμε στη σχολή, με νέους ανθρώπους. Πολλούς από αυτούς τους δικούς μας τους έχουμε κρατήσει και στη σχολή, που οι οποίοι έχουν μια εξαιρετική σταδιοδρομία στον χώρο στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Και ουσιαστικά και κατά κάποιο τρόπο και σε αυτό το φεστιβάλ θα γίνει και μια ξενάγηση στα μαθήματα που γίνονται κατά διάρκεια της χρονιάς στη σχολή, για να καταλάβει και λίγο ο κόσμος ότι το σχέδιο πλέον είναι ένα όπλο που μπορεί να έχει ένας καλλιτέχνης, ένας δημιουργός, και για να εκφραστεί, αλλά και είναι ένα μέσο το οποίο είναι κυρίαρχο πλέον στη ζωή μας. Και όπως όλοι γνωρίζουμε ότι τον περισσότερο χρόνο τον περνάμε πίσω από μία οθόνη, πλέον και στον κινηματογράφο και στην τηλεόραση και σε όλες τις εφαρμογές, από κινητά, από video games, πίσω από όλα αυτά πάντα κρύβεται ένας σχεδιαστής, ακόμα και τα προϊόντα που χρησιμοποιούμε. Αυτά λέμε στη σχολή, είμαστε όλοι πολύ παθιασμένοι με αυτό που κάνουμε και αυτά βασικά. Ωραία. Αφού περνάμε λοιπόν τόσο χρόνο μπροστά από τις οθόνες, ας το περνάμε και ποιοτικά, και αυτό το εξασφαλίζει η σχολή Ο Νεράκη. Είναι η σχολή με σίγμα κεφαλαίο, γιατί έχει δώσει το δικό της στίγμα εδώ και πολλά χρόνια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μεγάλη μας τιμή. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Οι εγγραφές, και ένα τελευταίο, οι εγγραφές στη σχολή πότε ξεκινάνε, έχουν ξεκινήσει? Οι εγγραφές έχουν ξεκινήσει, τώρα θα μείνουμε 25 μέρες κλειστά τον Αύγουστο και πάλι από Σεπτέμβρη μέχρι το τέλος του Σεπτεμβρίου γίνεται οι εγγραφές στη σχολή. Ωραία. Και υπενθυμίζουμε λοιπόν 23 με 25 Σεπτεμβρίου Κέντρο Εφαρμοσμένων Τεχνών Ο Νεράκης, να είστε όλοι εκεί, η είσοδος είναι ελεύθερη. Ευχαριστούμε από καρδιάς και θα τα ξαναπούμε. Πάρα πολύ και σας εύχομαι και εγώ ολόψυχα καλό καλοκαίρι. Και από εμάς. Ευχαριστούμε, Ελένη Νεράκη.